πρέπει να είναι ζωντανό για να μπορεί να υποστηρίξει ζωή. Όταν λέω ζωντανό, δηλαδή πρέπει να σαν μια σκόνη ή έναν συμπιεσμένο χώμα, πρέπει να έχει ζωή μέσα του. Τούτο σημαίνει να έχει οργανική ουσία, να έχει τη μικροβιολογία που χρειάζεται μέσα, τους διάφορους οργανισμούς, τα έντομα, για να δημιουργήσει το περιβάλλον ώστε τούτη η ζωή να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις και να δημιουργήσει περισσότερο χώμα που να μπορεί να υποστηρίξει τις καλλιέργειες μας. Τούτο επιτυχάνουμε το με το να προσθέτουμε οργανική ύλη πάνω, δηλαδή να απολύνουμε το χούμον το λεγόμενο, είτε με κόμπος, είτε με κοπριές, είτε με κλαδέματα θρηματισμένα, με φύλλα, με οτιδήποτε οργανικό. Δεν μιλούμε για ανόργανα πράγματα, θα απλώσεις πλαστικά ή οτιδήποτε. Άρα τούτα στην πορεία αρχίζουν και επεκτείνουν το λεγόμενο topsoil, το επιφανειακό το χώμα, που είναι και το πιο γόνιμο. Εκείνο που υποστηρίζει περισσότερο τη ζωή. Όταν αρχίσουμε να πηγαίνουμε σε περισσότερο βάθος, δεν υπάρχει τόση πολλή ζωή, είναι παραπάνω μέταλλα, ιχνοστοιχεία, έτσι πράγματα. Την άλλη μεριά, και που χρειάζεται η γη είναι το χώμα να είναι πάντα καλυμμένο. Δηλαδή θέλουμε να χρησιμοποιούμε εδαφοκαλύψεις που μπορεί να είναι από οποιοδήποτε οργανικό προϊόν που είπαμε πριν, μπορεί να φύλλα, μπορεί να κλαδέματα, μπορεί να σανός, μπορεί να ό,τι έχουμε βασικά, το οποίο δημιουργούμε ένα στρώμα πάνω στο χώμα που κρατά τη γη σε σταθερές θερμοκρασίες. Δεν έχουμε μεγάλες αυξομοιώσεις, θα παγώσει το χώμα το χειμώνα και θα ψηθεί το καλοκαίρι και ταυτόχρονα να εξατμίζει το νερό, να χάνουμε νερό, να σκοτώνει τη ζωή που είναι μέσα του, γιατί εντάξει, ξέρουμε τις θερμοκρασίες που αναπτύσσονται στην Κύπρο, γενικά σε ζεστές περιοχές. Οπότε όσο πιο πολλά καλυμμένη είναι η γη μας, ακόμα και αν σημαίνει αγριόχορτα τούτο που απλά κόφουμε τα και αφήνουμε τα πάνω, τόσο το καλύτερο. Και με το να το κάνουμε τούτο που πολλοί κόσμος θεωρεί είναι αγριόχορτα, να τα κόψουμε, να τα καθαρίσουμε, να τα κάνουμε γυαλί, όχι πρέπει να τα αφήσεις γιατί είναι οργανική ύλη. Και το πράγμα είναι να δημιουργήσει χώμα, να ξεκινήσουν τα έντομα και τα σκουλίκια και όλοι οι οργανισμοί να φτιάχνουν πάνω τα αρθρόποδα, να πιάνουν και το φύλλο το ξερό και να το κατεβάζουν κάτω και έτσι με τον τρόπο χτίζουμε χώμα προς τα κάτω. Δηλαδή μεγαλώνουμε το στρώμα του topsoil και όσο πιο πολλά μεγαλώνει το στρώμα και κατεβαίνει πιο βαθιά και γίνεται πιο σκούρο, είναι το χώμα το ωραίο που να το μυριστείς κάτω από ένα δέντρο στο δάσος, σκουρόχρωμο και ένα φράτο, τόσο το καλύτερο. Με το να διατηρούμε επίσης τη ζωή κάτω, τούτη ζωή με το που ανεβοκατεβαίνει εκτός που χώμα που δημιουργεί κάτω, αρχίζει και κάνει κανάλια, τα σκουλίκια κάνουν τα τούνελ, τα οποία να διεισδύσει το οξυγόνο και να διεισδύσει το νερό στα πιο βαθιά στρώματα και να ζωντανέψει ακόμα παραπάνω το χώμα μας. Γράφει. Τσακάρε το. Γράφει. Να πούμε και για την εποχικότητα των προϊόντων. Να πούμε για την εποχικότητα. Η φύση έχει κάποιους κύκλους. Βλέπουμε ότι υπάρχουν διαφορετικά λαχανικά σε κάθε εποχή.